Η σημερινή φράση είναι να περνάς καλά όπου κι αν είσαι, να βγάζεις τα γυαλιά και τώρα το αυτιά σου κλείσε. Η σημερινή φράση είναι να περνάς καλά όπου κι αν είσαι. Είμαι ποιητής, αηδός, Καρλούτσος, Καρλίτο, Καλής Αθανάσιος, Νιός. Ψάχνω το λύκνο της ζωής σε την Ατζελίνα Τζολί. Θα το βρω, πιστεύω. Τι λέτε εσείς? Θα το βρω. Αυτό είναι από το Tomb Raider, δεν είναι? Τι λέτε? Έχει καλό καιρό σήμερα, 20 βαθμούς. Είμαι με ένα φανελάκι, το dress και σήμερα ένα φανελάκι, μια φορμίτσα Tom Hilfiger. Εδώ το τέτοιο είναι Calvin Klein, ζακέτα από μέσα, δεν ξέρω τι φοράω. Το Tom Hilfiger λευκό t-shirt, παπουσάκι Air Force One Nike. Αυτά είναι τα ωραία. Να βγαίνετε λίγο από το σπίτι να βλέπετε τον έξω κόσμο. Ένα αεροπλάνο εκεί. Ωραία.